συμβαίνει, δεν έχω ποίημα, λειτουργώ σαν μεθυσμένη και σαν χαμένη. Τι μου συμβαίνει, κι αυτό το πάθος ξαφνικά με ξετρελαίνει. Με ένα βλέμμα με κλειδώνει στη δική σου φυλακή. Η σοβία μου ζητάς μια αγάπη δίχως λογική. Τι μου συμβαίνει, και στον κρεμό σου η ζωή με παρασέρνει. Πως φοβάμαι μην τελειώσει το όνειρο αυτό, μην χαθούμε και ματώσει το σ' αγαπώ. Πως φοβάμαι το στριμμένο χαρακτήρα μου που κόντρα πάει στη μοίρα μου και σ' ό,τι λαχταρώ. Πως φοβάμαι μην τελειώσει το όνειρο αυτό, μην χαθούμε και ματώσει το σ' αγαπώ. Πόσο θα θέλα καρδιά μου να παλέψουμε, στα δύσκολα να αντέξουμε οι δυο. Πως φοβάμαι μην τελειώσει το όνειρο αυτό, μην χαθούμε και ματώσει το σ' αγαπώ. Πως φοβάμαι το στριμμένο χαρακτήρα μου που κόντρα πάει στη μοίρα μου και σ' ό,τι λαχταρώ. Πως φοβάμαι μην τελειώσει το όνειρο αυτό, μην χαθούμε και ματώσει το σ' αγαπώ. Πόσο θα θέλα καρδιά μου να παλέψουμε, στα δύσκολα να αντέξουμε οι δυο. Μέχρι να είναι, επειδή ήθελε να παρέμβει και ο Δεναχής ο Κωστόπουλος, ο καθηγητής φωνητικής και εκείνος για τις σημερινές ερμηνείες των σπουδαστών, νομίζω είναι κοντά μας. Εδώ είναι. Ο κύριος Δεναχής. Έλα, Δεναχή. Δεναχή, καλησπέρα. Ο κύριος Δεναχής μόλις μπήκε. Καλησπέρα σε όλους. Γεια. Καλησπέρα, Δεναχή. Λοιπόν, κατά βάση ήθελα να μοιραστώ με όλους σας μια πολύ σύντομη ιστορία που για μας έχει μεγάλη σημασία. Γύρω στο 98% των ανθρώπων που πέρασαν από ακρόαση δεν είχαν καθόλου μουσική εκπαίδευση. Οπότε καταλαβαίνετε ότι η δουλειά που γίνεται μέσα στο κτίριο της Τηλεοπτικής Ακαδημίας είναι πάρα πολύ εντατική τις 5 μέρες που αφιερώνεται. Ένα λεπτό. Ναι. Τα όσα λες απευθύνεσαι προς την κριτική μας επιτροπή. Απευθύνομαι ευρύτερα, δεν έχει σημασία. Νομίζω ότι αυτό ιδιαίτερα αφορά την κριτική επιτροπή που βαθμολογεί όμως. Αυτό το οποίο όχι, δεν αφορά τόσο την κριτική επιτροπή, αλλά αφήστε με να ολοκληρώσω αν μου επιτρέπεις, Μένιο. Ναι. Λοιπόν, αυτό το οποίο με στεναχωρεί εμένα τουλάχιστον πάρα πολύ προσωπικά είναι ότι παρατηρώ στα όρια του ασκαρδαμικτή ανθρώπους οι οποίοι μέσα στα πλαίσια των μαθημάτων έχουν κάποια κομμάτια στο τσεπάκι τους να αντιμετωπίζουν για προβλήματα ήχου το τέρας του τόνου σαν να τραγουδάνε, ξέρω εγώ, τρισόκταβες προκλασικές άριες. Θα ήθελα να απευθύνω μια έκκληση, γιατί είχαμε και από τη Δαλίδα πρόβλημα και από την Ηλιάνα πολύ σοβαρό πρόβλημα, η οποία δεν άκουγε στο in-ear της τίποτα. Γιατί μιλάμε τώρα για κομμάτια τα οποία τα ακούμε εμείς κάθε μέρα στις πρόβες και τα παιδιά δεν είναι ατονάλ στα συγκεκριμένα κομμάτια. Θέλω πραγματικά να απευθύνω μια έκκληση στους ανθρώπους να βάζουμε ακόμα περισσότερη προσοχή, να είμαστε ακόμα πιο αυστηροί στον ήχο. Προσωπικά έχω πει στους μαθητές που δουλεύω εξ εξής να σταματάνε τη ροή του live εφόσον δεν ακούνε. Γιατί καταλαβαίνετε ότι είναι διαγωνιστικό live. Πολύ σωστά. Και ερχόμαστε σε πολύ δύσκολη θέση. Διότι 5 μέρες προσπαθούμε να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά και ξαφνικά δεν ακούνε τα παιδιά στο in-ear. Όχι όλα, ασφαλώς. Αλλά προσπαθούμε και βλέπουμε, τους κοιτάμε και δεν πιστεύουμε αυτό το οποίο γίνεται. Είναι πάρα πολύ δυσάρεστο και επειδή είναι διαγωνιστικό το live. Έχω πει στα θα διορθωθεί ούτως ή άλλως. Να σταματάνε Γι' αυτό τα παιδιά κάνανε χθες όλη μέρα πρόβα, καθώς είναι διαγωνιστική και live η διαδικασία.
Και παρόλα αυτά είχαμε δύο των προβλήματα. προβών. Σωστά. Παρόλα αυτά είχαμε δύο προβλήματα και με τη Δαλιδαλίγο και με την Ηλιάνα Απόλυτο. Έχεις απόλυτο δίκιο, δεν έχει. Λοιπόν,